χαμός απέναντι στην κερκίδα των φίλων της ΑΕΛ. 58 λεπτό, η ΑΕΛ ανοίγει το σκορ. Ο Λυσασί γρήγορος μπαίνει στην φάση και προλαβαίνει εκεί όλους και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και την ΑΕΛ πολύ κοντά σε ένα σκορ ασφαλείας. Γιοβάνοβιτς εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Είναι μαέστρος σε αυτά τα χτυπήματα ο Σάσα Γιοβάνοβιτς. Ξαναβάζει την ΑΕΛ στο παιχνίδι. Κύπρο, η ευκαιρία και τον γκολ από τον Κύπρο. 2-2. 2-2, η ΑΕΛ κάνει την μεγάλη ανατροπή. Έχει την ευκαιρία ο Νεμάνια Τσόροβιτς και την αξιοποιεί. Κάνει το 3-2 για την ΑΕΛ στην πολύ μεγάλη ανατροπή. Νεμάνια Τσόροβιτς εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 4-2 για την ΑΕΛ, η οποία έκανε την πολύ μεγάλη ανατροπή εδώ στο Ξηρό Στάδιο.